Χαίρετε. Η επισκευή μιας συσκευής ή πλακέτας περνάει από 3 στάδια: τη διάγνωση, την προμήθεια υλικού και την αποκατάσταση. Κάθε στάδιο απαιτεί διαφορετικά εργαλεία. Επίσης, υπάρχουν διαφοροποιήσεις ως προς τον τομέα των ηλεκτρονικών. Είναι άλλο να επισκευάζεις λάπτοπ και κινητά και άλλο ηλεκτρονικά ναυτιλίας και βιομηχανίας. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να δηλώσω αποποίηση ευθυνών. Κάποιες από τις συστάσεις απαιτούν βασικές τεχνικές γνώσεις και δεξιότητες. Την εφαρμογή τους την κάνετε με δική σας ευθύνη. Για τη διάγνωση, λοιπόν, θα χρειαστείτε τα εξής: πάγκο. Έναν πάγκο για να ακουμπήσετε τη συσκευή που θέλετε να επισκευάσετε. Μπορεί να είναι σταθερός, μπορεί και τροχύλατος. Υπάρχουν περιπτώσεις που αναμένετε το υλικό για την ολοκλήρωση της επισκευής. Σε αυτή την περίπτωση, 2 ή περισσότεροι τροχύλατοι πάγκοι βοηθούν για να τους εναλλάσσετε στο σημείο επισκευής, δηλαδή εκεί που έχετε τα όργανα. Κάλυμα πάγκου. Πάνω από τον πάγκο πρέπει να έχετε ένα αντιστατικό κάλυμα ή βαμβακερό πανί για αντιστατική προστασία. Θα πρέπει να είναι από υλικό που δεν επιτρέπει στις βίδες και άλλα εξαρτήματα να αναπηδούν και να κυλούν εκτός πάγκου. Ένα θαυμάσιο υλικό για αυτή τη δουλειά είναι το καραβόπανο. Τάπητας. Θα πρέπει να είναι αντιστατικός και μονόχρωμος. Αντιστατικός για να σας γιώνει, προστατεύοντας έτσι τη συσκευή και τα εξαρτήματα, και μονόχρωμος για να βρίσκετε εύκολα τα εξαρτήματα σε περίπτωση πτώσης. Κουτί για βίδες. Ένα κουτί με πολλαπλά κιλιά θα βοηθήσει για να βάζετε διαδοχικά τις βίδες της συσκευής κατά τη διάρκεια του λυσίματος. Αργότερα αυτό θα σας οδηγήσει να ξαναβάλετε όλες τις βίδες στη θέση τους κατά την αντίστροφη σειρά, χωρίς να περισσέψει ούτε μία. Ένα κουτί για τα χάπια κάνει άριστη δουλειά. Για πολύ λεπτά βιδάκια, ίσως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μία παγοκίστη. Φωτισμός. Τα φώτα του πάγκου δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ ισχυρά, ούτε πολύ ασθενικά. Αν ο φωτισμός είναι ρυθμιζόμενος, ακόμα καλύτερα. Τα πολύ δυνατά φώτα μακροχρόνια ενδέχεται να βλάψουν την όρασή σας, ενώ τα ασθενικά θα σας κουράσουν και θα δυσκολεύσουν τη δουλειά σας. Η απόχρωση πρέπει να είναι γύρω στους 4.000 βαθμούς Κέλβιν, δηλαδή ούτε υπερβολικά λευκή ούτε κίτρινη. Δεν θα πρέπει να τρεμουλιάζουν, κάτι που συμβαίνει με τις λάμπες φωτισμού, αλλά και με τον φωτισμό LED όταν η τροφοδοσία του είναι παλμική. Οι λάμπες πυράκτωσης εκπέμπουν πολλή θερμότητα που μπορεί να σας προκαλέσει ξηροφθαλμία. Ο φωτισμός LED είναι ιδανικός διότι δεν εκπέμπει ακτινοβολία έξω από το ορατό φάσμα, αλλά σε συνδυασμό με κάποιο dimmer με καλά φίλτρα για την αποφυγή τρεμουλιάσματος. Μπορείτε να βάλετε και λετοδενίες. Αν βάλετε λάμπα, θα πρέπει να βρίσκετε αντίθετα από το κυρίαρχο χέρι σας, για να αποφύγετε τις σκιές. Αν είστε δεξιόχειρας, η λάμπα πρέπει να φέγγει από αριστερά και το αντίθετο. Εργαστηριακό τροφοδοτικό. Η δοκιμή ενός ηλεκτρονικού κυκλώματος ή η επιμέρους δοκιμή ηλεκτρονικών εξαρτημάτων χωρίς εργαστηριακό τροφοδοτικό είναι δύσκολη έως αδύνατη. Το τροφοδοτικό που θα επιλέξουμε καλύτερα να είναι τριπλό για να μπορεί να τροφοδοτήσει και κυκλώματα με συμμετρική τροφοδοσία. Αν έχει ψηφιακά όργανα, ακόμα καλύτερα. Βοηθά στην ακριβή ρύθμιση. Αν έχει και έλεγχο ρεύματος ή και ηλεκτρονική ασφάλεια, ακόμα καλύτερα, αφού προσφέρει περισσότερη ασφάλεια. Αν έχει και δυνατότητα συγχρονισμένης ρύθμισης της τάσης, ακόμα καλύτερα για το χειρισμό του. Στην έξοδο βοηθά να έχετε ένα breadboard για να μπορείτε να κάνετε τους απαραίτητους συνδυασμούς τάσεων που απαιτεί η κάθε περίπτωση. Επίσης, ένας μικρός αυτοσχέδιος περιοριστής ρεύματος βοηθά για να έχουμε ένα ελεγχόμενο μικρό ρεύμα για δοκιμές σε LED, οπτοζεύτες και ρελέ. Θα χρειαστούν οπωσδήποτε ένα σετ καλωδίων με ακροδέχτες τύπου κροκόδιλου για το τροφοδοτικό και άλλο ένα σετ με αγκιστρωτούς ακροδέχτες για να πιάνουν σε πόδια εξαρτημάτων. Variac. Σε κάποιες περιπτώσεις χρειαζόμαστε ρυθμιζόμενη εναλλασσόμενη τάση από 0 έως 220 V. Το Variac είναι ό,τι πιο κατάλληλο. Επίσης, προσθέτοντας μία ανορθωτική γέφυρα στην έξοδο, μπορούμε να έχουμε και συνεχές ρεύμα στην ίδια κλίμακα. Δεν θα έχει την τέλεια εξομάλυνση, αλλά θα είναι αρκετό για μία προσομοίωση π.χ. ενός string φωτοβολταϊκών στη δοκιμή ενός inverter. Για τη διάγνωση χρειάζονται οπωσδήποτε και όργανα μέτρησης. Να θυμάστε, ο εραστής και ο τεχνικός πρέπει να έχουν όργανα. Ο κακός τεχνικός δεν έχει όργανα. Ο κάτω του μετρίου έχει τα πιο φθηνά όργανα, ο μέτριος έχει ακριβά επώνυμα όργανα, ο άνω του μετρίου θα έχει επιλέξει όργανα σύμφωνα με τις ανάγκες του και ο άριστος θα φτιάξει τα δικά του όργανα. Έτσι λοιπόν, από όργανα θα χρειαστεί για αρχή ένα πολύμετρο. Κάποια πολύμετρα διαθέτουν λειτουργίες μέτρησης τρανζίστορ ή και πυγνωτών. Δεν είναι πολύ χρήσιμες, διότι αυτές οι μετρήσεις μπορούν να εφαρμοστούν σε εξαρτήματα μόνο εκτός πλακέτας. Σκοπός είναι οι μετρήσεις των εξαρτημάτων να γίνουν εντός πλακέτας.
Η περιττή αποκόλληση εξαρτημάτων σημαίνει χάσιμο χρόνο και υποβολή της πλακέτας σε μεγάλη κόπωση. Οι βασικές ιδιότητες που πρέπει να έχει ένα πολύμετρο είναι το auto range και η ταχύτητα. Το auto range έχει και αυτό στόχο την ταχύτητα. Η ταχύτητα αυξάνει την παραγωγικότητα. Άλλο να χρειάζεσαι μισό δευτερόλεπτο για μια μέτρηση και άλλο 5. Για τη μέτρηση ενός μόνο εξαρτήματος δεν θα είχε σημασία. Όμως ενδέχεται να μετρήσεις 100 εξαρτήματα σε μία μόλις πλακέτα. Επιπλέον, αν οι καθετήρες δεν πατήσουν σωστά, το όργανο ξεκινά από την αρχή, πολλαπλασιάζοντας το χρόνο μέτρησης. Η True RMS μέτρηση που διαφημίζεται σε πολλά όργανα, καλή είναι, αλλά όχι απαραίτητη. Αν υποβαθμίζει την ταχύτητα του οργάνου, καλύτερα να μην υπάρχει. Ακόμα και αν η απουσία True RMS μας δώσει λάθος ένδειξη, η εμπειρία και η στοιχειώδης αντίληψη είναι αρκετές για να μας πούν αν το κύκλωμά μας λειτουργεί σωστά. Οι καθετήρες για τις μετρήσεις πρέπει να είναι αιχμηροί για να μην κλειστρούν και να τρυπούν το βερνίκι αν υπάρχει. Μπορεί να είναι και αυτοσχέδιοι από νηστέρια ή βελόνες. Προσοχή όμως, είναι κοφτερά υλικά. Παλμογράφος. Ο παλμογράφος είναι μια συσκευή που θα σας χρειαστεί σπάνια, αλλά όταν χρειαστεί θα είναι απαραίτητη. Η συχνότητα λειτουργίας δεν είναι σημαντική. Οι συχνότητες που φτάνουν η κινητή τηλεφωνία, το Wi-Fi και οι υπολογιστές είναι τόσο υψηλές που μόνο πανάκριβοι παλμογράφοι μπορούν να τις απεικονίσουν. Ακόμα και τότε η απεικόνιση σπάνια έχει κάποια αξία. Αν οι κυματομορφές που θέλετε να απεικονίσετε βρίσκονται μέσα στο ακουστικό φάσμα, μπορείτε να ξεκινήσετε με μια εφαρμογή για υπολογιστές που λέγεται Visual Analyzer, η οποία χρησιμοποιεί την κάρτα ήχου ως παλμογράφο. Προϋπόθεση η κάρτα να διαθέτει είσοδο Line-In. Η εφαρμογή είναι δωρεάν, προσφέρει και αναλυτή φάσματος και γενέτρια συναρτήσεων και ένα βουνό με ρυθμίσεις και λειτουργίες. Επιπλέον, η απεικόνιση γίνεται στην τεράστια οθόνη του υπολογιστή. Αξίζουν συγχαρητήρια στον Ιταλό δημιουργό αυτής της εφαρμογής. Όποιο παλμογράφο και να αποκτήσετε, θα είναι χρήσιμο να διαθέτει Component Tester, γνωστό επίσης και ως Tracker ή VI. Αυτή η λειτουργία μπορεί να βοηθήσει στη διάγνωση σε μια πληθώρα εξαρτημάτων. Θα μπορούσε να γίνει ένα ειδικό αφιέρωμα για αυτή τη λειτουργία και μόνο. Προσωπικά έχω φτιάξει το δικό μου παλμογράφο. Δεν τον χαρακτηρίζω παλμογράφο διότι δεν είναι μόνο αυτό. Είναι επίσης αναλυτής φάσματος, λογικός αναλυτής, λογική γεννήτρια, γεννήτρια συναρτήσεων, component tester, διπλό βολτόμετρο, τριπλό συχνόμετρο, sniffer σηριακών σημάτων και έχει και μερικές ακόμα δευτερεύουσες λειτουργίες. Τον χαρακτηρίζω ως πολυόργανο. Οπτικά βοηθήματα. Υπάρχουν διάφορα μέσα μεγέθυνσης. Ο κλασικός μεγενθητικός φακός, τα στερεοσκοπικά γυαλιά, το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο και άλλα. Επιλέξτε αυτό που σας βολεύει περισσότερο. Τα ηλεκτρονικά μικραίνουν όλο και περισσότερο και συνεπώς η μεγέθυνση χρειάζεται όλο και συχνότερα. Logic Probes. Πρόκειται για ένα ζευγάρι καθετήρων που αποτελείται από έναν πομπό και έναν δέχτη παλμών. Χρησιμοποιούνται για τη δοκιμή λογικών και βασικών ψηφιακών κυκλωμάτων. Χρήσιμο για τη δοκιμή κάποιων ομάδων microchip πάνω στην πλακέτα. Δοκιμαστής τελεστικών. Αν συναντάτε τακτικά τελεστικούς ενισχυτές στα κυκλώματά σας, θα χρειαστείτε και κάποιο τρόπο να τους δοκιμάζετε. Οι έτοιμες λύσεις είναι πανάκριβες και φτάνουν τετραψήφια νούμερα σε κόστος. Μην διστάσετε να αναπτύξετε τους δικούς σας τρόπους για να τους δοκιμάσετε. Μπορεί να σας καλύψουν στις περισσότερες περιπτώσεις. Μετρήσεις ποινίων. Είναι ένα επικουρικό όργανο. Μας βοηθά να βρούμε βλάβη σε ποινία εκτός πλακέτας, μετρώντας την αυτεπαγωγή τους. Κάποια όργανα μετρούν και άλλα μεγέθη, όπως αντίσταση και χωρητικότητα, που όμως μπορεί να καλύπτονται ήδη από το πολύμετρο. Θερμική κάμερα. Είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο, κυρίως για τον εντοπισμό καμένων microchip. Επίσης, κάποιες φορές εμφανίζει και τις μπάρες που οδηγούν στο πρόβλημα. Μια πολύ χρήσιμη λειτουργία τους είναι ο εντοπισμός του θερμότερου σημείου. Η αποθήκευση θερμικών φωτογραφιών σε κυκλώματα που λειτουργούν σωστά μπορεί να βοηθήσει σε μελλοντική διάγνωση βλάβης. Υπέρυθρο θερμόμετρο. Αν δεν σκοπεύετε να προμηθευτείτε θερμική κάμερα, θα πρέπει τουλάχιστον να αποκτήσετε ένα υπέρυθρο θερμόμετρο. Είναι πολύ οικονομικό για να μην το έχετε και θα σας φανεί πολύ χρήσιμο παρά την μέτρηση μόνο ενός σημείου, αφού τα ύποπτα εξαρτήματα σε μια πλακέτα συνήθως είναι μετρημένα στα δάχτυλα. Υπολογιστής. Θα σας χρειαστεί ένα μέσο για να βλέπετε τα data sheet των εξαρτημάτων και βασισμένο σε αυτά να μπορείτε να κάνετε τις δοκιμές και τις μετρήσεις σας. Αυτό το μέσο μπορεί να είναι ο υπολογιστής, το tablet ή το smartphone σας.
Το προσόν του υπολογιστή είναι η μεγάλη οθόνη, ενώ στο τάμπλετ και το smartphone η αμεσότητα όταν ο υπολογιστής είναι σβεστός. Το ίδιο μέσο θα βοηθήσει και στην παραγγελία υλικού όταν οι τοπικοί προμηθευτές σας δεν το διαθέτουν. Μαρκαδόροι. Μια μέθοδος για την διάγνωση βλάβης είναι η μέθοδος σε επίπεδο εξαρτήματος. Δηλαδή γίνονται μετρήσεις διαδοχικά σε κάθε εξάρτημα μέχρι να βρεθεί το χαλασμένο. Αν μια πλακέτα έχει πολλά εξαρτήματα, ενδέχεται να ξεχάσουμε ποια μετρήσαμε και ποια όχι. Ο μαρκαδόρος βοηθά ακριβώς σε αυτό. Μετά τη μέτρηση κάθε εξαρτήματος, ένα σημάδι μας θυμίζει να μην ασχοληθούμε ξανά μαζί του. Συστήνονται οι μαρκαδόροι συμπαγούς χρώματος όπως η Posca ή τύπου Posca, αφού είναι ευδιάκριτοι και σε σκοτεινές επιφάνειες. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ποικιλία χρωμάτων με διαφορετικό συμβολισμό. Π.χ. άλλο χρώμα για το εξάρτημα που βρέθηκε σωστό, άλλο για κάποιο με αμφιβολία και άλλο για αυτό που αντικαταστάθηκε. Προτιμήστε μαρκαδόρους που στεγνώνουν γρήγορα για να αποφύγετε τα πασαλήματα. Οι μαρκαδόροι μπορούν να βοηθήσουν και στην αρρύθμιση των καλωδίων αν είναι απαραίτητο να αφαιρεθούν από μια συσκευή. Σε αυτή την περίπτωση, οι αναξέτυλοι μαρκαδόροι είναι οι καταλληλότεροι, διότι τα σημάδια τους είναι ανθεκτικότερα στις ελαστικές επιφάνειες των καλωδίων. Κελιά αποθήκευσης εξαρτημάτων. Σε ένα εργαστήριο, με τον καιρό συσσωρεύονται καινούρια αχρησιμοποιητά εξαρτήματα. Για να είναι χρήσιμα σε μελλοντικές επισκευές, πρέπει να ταξινομηθούν ώστε όταν αναζητηθούν, ο εντοπισμός τους να είναι εύκολος. Η κλασική λύση είναι τα ειδικά για αυτή τη δουλειά συρταράκια με γυαλιά. Υπάρχει και μια λύση πιο οικονομική και πιο ευέλικτη, τα ντοσιέ. Κάθε διαφάνεια μπορεί να φιλοξενήσει μια τιμή ή έναν κωδικό εξαρτημάτων. Οι ειδικές διαφάνειες για κάρτες επαγγέλματος μπορούν να δεχτούν 10 διαφορετικές ομάδες εξαρτημάτων. Έτσι εξοικονομείται χώρος και χρήμα και αν χρειαστεί να προσθεθεί μια τιμή ή ένας κωδικός, γίνεται απλά με την προσθήκη μιας διαφάνειας, κάτι που στα συρταράκια πιθανά να απαιτούσε τη μετακίνηση ολόκληρων συστοιχειών. Bluetooth για σταθερή γραμμή. Υπάρχουν κάποιες συσκευές που συνδέουν το Bluetooth ακουστικό με την σταθερή γραμμή. Είναι κάτι που ανεβάζει την παραγωγικότητα, αφού επιτρέπει τη συνέχιση της εργασίας χωρίς διακοπή, είτε ο τεχνικός έρχεται τηλεφωνικά σε επαφή με τον πελάτη ή με τον προμηθευτή. Το Bluetooth ακουστικό αφήνει και τα δύο χέρια ελεύθερα και επειδή είναι ασύρματο, επιτρέπει την επικοινωνία σε οποιοδήποτε σημείο του εργαστηρίου και να βρίσκεσαι. Σταθμός κόλλησης-αποκόλλησης. Όταν έχουμε περάσει το στάδιο της διάγνωσης και έχουμε βρει το χαλασμένο εξάρτημα, αλλά έχουμε περάσει και το δεύτερο στάδιο, δηλαδή έχουμε προμηθευτεί το καινούργιο εξάρτημα, στο τρίτο στάδιο έρχεται η στιγμή να το αντικαταστήσουμε. Αν το εξάρτημα είναι παλαιότερης τεχνολογίας, THT, δηλαδή τα πόδια των εξαρτημάτων περνούν μέσα από τρύπες, τότε χρειαζόμαστε ένα σταθμό κόλλησης-αποκόλλησης. Θα πρέπει να έχει δυνατή τρόμπα για να μειωθεί η πιθανότητα επανάληψης της αποκόλλησης και ηλεκτρονικά ελεγχόμενη θερμοκρασία για ελάχιστη καταπώνηση της πλακέτας. Η καλή ποιότητα του σταθμού φαίνεται στις λεπτομέρειες. Οι μύτες είναι από κοβάλτιο και δεν καταστρέφονται ποτέ, τα καλώδια μαλακά και πολύκλωνα από άκαυστο υλικό, υπάρχει μανόμετρο κενού και ποικιλία από μύτες. Αν αρχικά θέλετε να αποφύγετε το κόστος για την κόλληση εξαρτημάτων, μπορείτε να πάρετε ένα απλό κολλητήρι και να προσθέσετε ένα dimmer. Το αποκολλητικό όμως πρέπει να είναι καλό. Θερμός αέρας. Για την αποκόλληση όλων των μοντέρνων SMD εξαρτημάτων θα χρειαστείτε θερμό αέρα. Προτιμήστε κάποιο με ηλεκτρονικό θερμοστάτη ακριβίας και όχι dimmer. Το dimmer ρυθμίζει την ισχύ της αντίστασης και όχι τη θερμοκρασία του αέρα. Αν διαφοροποιηθεί η θερμοκρασία του περιβάλλοντος ή η ροή του αέρα, θα αλλοιωθεί και η θερμοκρασία του θερμού αέρα. Και τέλος θα χρειαστείτε και ένα σετ από ακροφύσια για να ανταποκρίνονται στα εξαρτήματα που χρειάζονται αποκόλληση. Σταθμός ανακατασκευής. Για πιο μεγάλα εξαρτήματα με περισσότερα πόδια και ειδικά για τα BGA, Ball Grid Array, θα χρειαστεί σταθμός ανακατασκευής. Εξαρτησμός. Για τη δική σας προστασία από τις αναθυμιάσεις, κόλλησης και αποκόλλησης, χρειάζεστε και ένα στοχευμένο σύστημα εξαρτησμού. Θα πρέπει να βρίσκεται κοντά και πάνω από την πλακέτα και να οδηγεί το βρώμικο αέρα εκτός εργαστηρίου. Συνίσταται και η χρήση προστατευτικών γυαλιών, η εκτείναξη σταγονιδίων κόλλησης ή η χρήση κόφτη και η χρήση μικροδραπάνου εγκυμονούν κινδύνους. Ένα άλλο σήμα. Θα χρειαστείτε κόλληση για τα THD και συστήνεται να πάρετε κάποια καλής ποιότητας με περιεκτικότητα σε κασίτερο μεγαλύτερη από 60%.
θα πρέπει να πάρετε πάστα αλλά και υγρή κόλληση για τα SMD. Να θυμάστε, η υγρή κόλληση χρειάζεται ψυγείο. Για τον καθαρισμό κυκλωμάτων χρειάζεστε και ισοπροπυλική αλκοόλη. Στερεοφωνικό. Αυτό το άφησα για το τέλος. Το στερεοφωνικό κατά τη διάρκεια της εργασίας είναι κάτι που τουλάχιστον εμένα με κρατούσε πάντα σε φόρμα. Εστιασμένο και στο μέγιστο της αποδοτικότητάς μου. Χωρίς αυτό υπήρχε ένα αίσθημα φυγής. Το περιγράφει ο Ντάνιελ Γκόουλμαν στο βιβλίο του «Συναισθηματική νοημοσύνη» ως κατάσταση ροής. Μπορεί κάποιος να είναι χειρουργός, ορειβάτης ή οτιδήποτε άλλο. Όταν βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, το έργο του θα αγγίξει τη τελειότητα. Ας μας πούν και άλλοι συνάδελφοι αν του συμβαίνει το ίδιο. Έτσι λοιπόν, δοκιμάστε να βάλετε την αγαπημένη σας μουσική. Συντονιστείτε στο Hear Different ή όπου αλλού προτιμάτε. Κάποιο διάστημα είχα συντονίσει τον αποκωδικοποιητή στο τρίτο πρόγραμμα και το ήρν είχα συνδέσει στο στερεοφωνικό. Δείτε αν έχει θετική επίδραση και σε εσάς. Αυτά από μένα. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.